Και χαιρετίσματα σε όλους, εγώ είμαι ο Πάκος Gamer και σήμερα θα παίξω το Batman Arkham Knight. Αυτός ο θόρυβος που ακούει το είναι από το κλιματιστικό, συγγνώμη. Το έχω παίξει, αλλά επειδή είναι τώρα σε άλλο account του PlayStation 4, θα φαίνεται σαν να μην έχω παίξει και από τα new story. Μπορεί σε 4 λεπτά μπορείς να αλλάξεις ολόκληρη την ιστορία, αλλά εγώ δεν θα το ήθελα, είναι πολύ αργά και είναι για μένα το story αυτού του παιχνιδιού που είναι αρκετά βαρετό. Rockstar. Αχα, συγγνώμη, νόμιζα ότι έγραφα Rockstar. Λοιπόν, όπως άμα βλέπετε 2J, τότε θα έλεγε this is how it happened. This is how the Batman died. Ναι, σε 4 λεπτά μπορώ να το βάλω. Σε 4 λεπτά, αν περάσω 4 λεπτά, μπορώ να το κάνω this is how it happened. This is how the Joker died. Όχι ο Batman. Continue. Μιούστο. Όχι, έστω. Άντε, να το δούμε πώς είναι. Ναι, αυτό είναι για μένα ένα βαρετό story. Στην αρχή μην τρομάξετε, βγαίνουν ζόμπι, άμα είδατε το 2J, θα ξέρετε ότι θα βγουν ζόμπι. Και συγγνώμη, ο μοχλός κουνιόταν και ξάφνησε, γιατί και τι έλεγα, ναι, αυτό με τα ζόμπι, μεταβίες βρήκα το κουμπί, μεταβίες κατάλογο με το R1 πυροβολάς. Εντάξει, να το, skip, ναι, skip παρέτο, να το ξύλο χαμόγελο του Joker. Κάψω να. Τελείωσε. Έχει ωραία μουσική. Δεν ξέρω για εσάς, αλλά έμενα κάπου. Και με αυτό γίνεται. Οπ. Όχι, σβήσει. Μπουμ. Yo, εντάξει, το σταματάω. Εντάξει, πάμε. Πάμε τώρα να τον κάψουμε. Συγγνώμη, απότομα κουνήθηκε ο μικρός λίγο τρόμαξα. This is how it happened, but this is how Batman died. Όπα. Ναι, έβγαλα από κάτω τις λέξεις, επειδή θέλω να το κάνω έτσι, όπως βλέπετε τα γραφικά είναι τέλεια. Συγγνώμη, εγώ μιλάω. Τα γραφικά είναι τέλεια και ήθελα να το βγάλω, είναι σαν αληθινή, ταινία. Τώρα να το κάνω skip. Το skip πάρα, επιτέλους. Να, αυτός ο αστυνομικός είμαι εγώ. Όχι. Οπα. Δεν τώρα κάνω zoom. Οπα. Thanks. No problem. Τι μου δίνει. Oh, thanks, honey. Δεν θέλω ένα καφέ. Sure. Chicken salad. Όχι, δεν θέλω αυτό. Βάφλες. No, you know what? Waffles. With a side of bacon. Έτσι, αυτό είπα βάφλες. Whatever you say, officer. Oh, and if you want some more coffee, just shout. Όπα. Να φωνάξω. Κάπως έτσι. Κάπως έτσι να φωνάξω. Όπα. Hey, I'm sorry to interrupt your dinner, Officer Owens. There's a guy smoking over there. Μπορώ να κάνω skip τουλάχιστον. Και όλο το προηγούμενο, συγγνώμη, αλλά
είμαι σίγουρος ότι θα βαρεθείτε το story. Γι' αυτό το έκανα skip. Δεν θα... Αχα, συγγνώμη. Κάποιοι εδώ έχουν κινητά, θέλω να θέλω. Οπα, δείτε. Halloween. Μπου! Οπα. Μπου! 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 Το σηκωτώ στο... Τι είναι? Α, νυχτερία. Είμαι ο Batman. Ωραία. Πάμε. Zoom. Zoom. Τι κάνετε? Μαύρε. Πολύ πήγε στο γυμναστήριο. Δεν χρειάζεται. Θα πάμε. Τι ωραία. Κάποιοι εδώ έχουν εκεί. Αυτός δεν κινείται. Περιμένετε. Μπορώ να τρέξω. Μίξ. Όχι, δεν μπορώ να τρέξω. Και μ' αρέσει που το έχω και first person. Για να δούμε τι κάνει. Τι διαβάζεις? Τόσο γρήγορα το διάβασα. Ρε, με κοροϊδεύεις. Ρε, κοροϊδεύεις τον Batman. Ρε. Να γνωρίσεις και μου μιλάς. Καράφλε. Σκάσε. Τι περιμένεις, ρε? Α, να δούμε τι έγραψε. Να δούμε. Αυτό που έχω το... Ναι, δεν είναι λόγος. Βλέπω ένα YouTuber, τον Serbian Games BL, Σέρβος, κάπου ζήτησε και like και τώρα με κόλλησε. Όπα! Όπα, ρωμανικό. Αυτό δεν είναι ρωμανικό. Αυτή η γυναίκα πρέπει να κάτσει εδώ και αυτός να μείνει στη θέση του. Εντάξει, πάμε σε λίγο. Να ετοιμάσω το δάχτυλό μου στο αρένα. Λοιπόν, αυτός είναι. Αχα. Μην τρομάξετε. Ρε, πώς δεν πέθανα, αφού με πάνω στο τραπέζι. Δείτε τώρα αυτό. Αυτό εδώ μ' αρέσει τώρα, αυτό με το κάτω. Καλά, καλά. Θέλω, βγάλε ρε το πιστόλι σου. Όχι εμένα. Εγώ είμαι καλό παιδί. Πάρε. Ρε, πυροβόλα, ρε. Ξέρεις να πυροβόλας. Ρε, πύρ. Μπράβο σου. Ρε, γιατί δεν θέλω να πυροβόλας. Όπα, ρο 2. Συγγνώμη, αλλά πριν έχει γίνει... Κάτι γίνεται, δηλαδή δεν γίνεται. Πρέπει να πεθάνεις. Εννοείται. Πρέπει να περιμένουμε... Αυτός δεν ξέρει, είναι ο Scarco. Δεν νομίζω ότι το connate. Όχι, δεν σκάμω. Σκύπω, μου αρέσει το νύχτο. This is your only warning. Δεν θα παίζω όπως συνήθως, που παίζω μία ώρα ή 2 ώρες. Θα παίξω τώρα 2-3 missions και θα τελειώσω το game. Να το κάνω skip. Δεν έχει ξαναδείτε. Μόνο σκοτωμούς και δεν είναι. Scarecrow's threat worked. Όχι σκοτωμούς ακόμα. Yesterday, there were 6.3 million people in Gotham Δεν είναι City. κάτι τώρα τρομακτικό. Today, Δεν πάω. Να, αυτό τώρα αυτό χρειάζεται να δω. Ο Batman είπε ότι χθες πήραν 6,3 εκατομμύρια στον κόσμο πεθαμένοι. Όχι the στον only Gotham people City. left on the streets of Και the τώρα city μόνο to λίγο. enjoy the chaos. Να, το είδατε αυτό. Ο Penguin είναι ο κοντός και ο Two-Face. Scum. Στην αρχή όταν έβλεπα στο YouTube δεν μου φάναζε σαν Two-Face. And
worse. Not enough good people left to stop. Δεν μπορώ να το κάνω. Ένα. Τώρα εγώ φταίω. Δεν έκανα. Να κάτσω λίγο. It took just 24 hours for us to lose control of the city. Μόνο. Tonight, Gotham's relying on one man to save us all. Χέστε. Batman. Επίδραση έκανα έτσι. Νάτος, το βλέπετε. Εδώ. Άιντε 10 λεπτά εδώ κάνω τέτοιο βίντεο. Εντάξει, 11. Όχι. Τώρα, τι βλακία έκανα. Δεν πατούσα το X. Πόρε. Πάτησα το R1 που είναι απλώς να... Συγγνώμη, είδα ένα tank κάτω. Το heavy. Όχι το heavy. Το heavy δεν υπάρχουν εδώ. Υπάρχουν μόνο στο Flanders. Όχι, δεν θα κάνω ακόμα πράγματα. Να σας δείξω το map. Ποιο είναι τώρα το μπλίτο μου. Όχι, αυτό είναι το detective. Όχι. Ποιος είναι αυτό. Όχι. Ποιο είναι το. Το 2, όχι. Όπα. Το αρένα. Όπα, ναι. Σούπερμαν. Δεν μου θέλω Σούπερμαν. Και έτσι και εγώ παίζουμε και Batman και λέω Σούπερμαν. Αν το πατήσω. Όχι, ένα τώρα βελτία. Αυτός είναι mission μου δίνει γροθιά. Και του μπομ πάνω στο σιμούρι. Επειδή... You still know how to make an entrance. How's the evacuation going? Να μιλώ μετά. Last Θα το bus ξέρετε crossed the και city δεν limits θα an βλέπετε hour πια ago. το Just glad my το little βίντεο girl αυτό. got out when she did. Και Now the real work began. νομίζω να κάνω Anything else, installation Scarecrow? ή We were download tracking an unknown military το, vehicle speeding το through FIFA Chinatown. 15 It's the only lead we've demo. had tonight, but they gave που δεν us μπορείς the slip. εντελώς τίποτα With the να μου πέσουν evacuation, I πώς just κάτω. don't have the manpower left in the city. Συγγνώμη. If Δεν you μπορώ. find it, tell your men not to engage. I'll deal with it. Do you really think Που μόνο Scarecrow's παίζεις crazy enough μάτς. to detonate a Που chemical νομίζω weapon ότι in και αυτό Gotham? δεν είναι και το κάτι έτσι σπουδαίο και να μην το In case you need βλέπετε. to reach me, it's going to be a long Να night. το κάνω skip, επειδή νομίζω ότι και εσύ σοβαρή. Oracle, I need the Αυτό σε location of κάποιο... Unit 247. Ναι, αυτή εδώ είναι η κόρη με εκείνον που μιλούσε πριν. He's holding up. Somehow he always Πού does. είμαι? Ποια? Okay, I'm sending through this one Δείτε τώρα τι πόζα μου. Be careful. Not looking good out there. Be careful. Be careful. Όπα, για να δούμε τι λέει. Λέει ότι μου λέει διαβάζει βιβλία. Το καταλαβαίνω. Α, το βρήκα. Να το μαύρο το, να το μαύρο. Καταλάβω έτσι. Αχα, ναι, ξέρω. Να, ο Batman. Να, ο Batman, το αληθινό του όνομα Bruce Wayne. Μετά έχουμε εδώ το Scarecrow, που Jonathan Crane. Έχει μπλε μάτια. Α, έχει μπλε μάτια, δεν ξέρει. Μαύρα μαλλιά. Ρε, από πού το ξέρετε ότι έχει μαύρα μαλλιά, ενώ δεν φαίνεται από την κούλα. Ναι, είναι απίστευτο το παιχνίδι. Ναι, αυτός ο Jim Jordan είναι ο πατέρας της Oracle, που η Oracle, άμα κατάλαβα καλά, είναι η Batwoman, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Ο Alfred. Ποιος είναι αυτός? Ο Bruce. Α, ο Batman. Ο μαύρος Batman. Ο Batman. Πότε γεννήθηκε? 1999.
1939. Δηλαδή, 86 χρονών έχει το... 86 χρονών έχει. Και εκεί είναι Batman, ρε. Batman, πας καλά. Δες με, όχι. Ρε, Batman, πας καλά. Ρε, δες με στα μάτια. Πού πάμε? 542 μέτρα. Δεν είναι τίποτα για τον Batman. Batman. Ρε, λάθος τώρα. Εδώ πέρα μ' αρέσει να τρέχω. Ραπίδα. Ποτέ δεν μου πήρε αυτό το σπίτι. Έτσι, μπράβο. Τώρα έχουμε... Τώρα τρέχουμε... Τι έκανα, δεν πέρα. Δηλαδή τώρα όταν πέταξα δεν χρειάζεται. Αυτό δεν έβλεπα στο Hulk. Δεν ήξερα γιατί είναι και με εκνεύριζε. Άμα και εσάς εκνευρίζει, το ρο 1 κάπου εδώ. Να, βλέπετε το ρο 1. Να, το ρο 1. Το βλέπετε, ναι, αυτό. Όταν, ας πούμε, εδώ δεν το βλέπετε. Πατάω για να μου το πιάσει το ρο 1 και βγαίνει. Βλακία έκανα, ναι, ξέρετε. Ναι, δείτε τώρα αυτό. Τώρα θα πεθάνετε όλοι επειδή είμαι ανοιχτήτος. Είμαι ο Batman όσος. Τι είπα, ο Batman όσος. Όχι ρε. Οπα. Δεν πιάσεις. Σε κάποιον να κάνω κάτι. Μπουμ. Οπα. Κάτι. Του σπάσα να φτιάξει. Ρε. Fail, δεν έπρεπε να το πάρει μάτω. You're safe. Thanks, Batman. Ναι, είσαι Thought safe. they were gonna kill me. Πεθάνατε. Πλάκα κάνω. City's overrun. Εντάξει. You don't stand a chance. Συγγνώμη, κατά λάθος το πάτησα, ήταν πρόβλημα. Τι είναι, είπε. Τώρα αυτό πρέπει να το δείτε. Για να δω πόσα λεπτά. Δείτε αυτό. Oracle, I need to track that military vehicle. A squad car has picked up the pursuit. Ξεκλείδωσα. Πώς είπα. Ναι, αυτό τώρα θα το πάω. Ρε, τέγκ είναι τώρα το είδα. These bastards, το ακούσατε. We'll train these bastards. Ρε εσύ, μαλάκα, εμένα χτύπησες ρε μαλάκα. Τι κάνω. Oh, fuck. Holy shit. Μπούια, μπούια. Don't worry, Jim. He's mine. Μπούια. Να τώρα κι άλλο ένα χτύπημα μαύρο. Να, γάμω το. Ρε, εμένα. Πέθανε άλλη τάμπουρα. Λάμδα ένα. That takes care of the vehicle. I need to interrogate the driver and find out what he knows. Όντως ο driver. Ρε, πώς πετάχτηκε. Βλέπετε. Get away from me! Όχι, και τώρα είναι κάτω.
Where's Scarecrow? Go to hell. Και τώρα δείτε τι κάνει με τα μάτια του. Τι ήταν το κατά λάθος που έβαλε το detective mode. Where is he? I got nothing to say to you, Batman. Talk, or I'll crush every bone in your body. Okay, okay. She's working out of a penthouse in Chinatown. I swear that's all I know. If you're lying, I'll break the other one. The other one. Ναι, αυτό πρέπει σε να. Να, αυτό το κάνει με τα μάτια του. Αυτό είναι το detective mode. Αυτό στα μελλοντικά missions που δεν έχω φτιάξει. Θα... Oracle, check the chemical. Sure. Is Scarecrow. you're not kidding? I'll prepare full chemical breakdown. Δεν είναι for the λάθος. computer. Πατάω το άμετρο, δεν ήξερα ότι αυτό είναι. Scarecrow's got a safe house nearby. I'm going to pay him a visit. Let's hope this is the break. Επειδή είναι κακό, νομίζω να κάνω skip. Αυτό το story δεν θα κάνω από εδώ και πέρα. Ελάτε. Ποιος τολμάει να με χτυπήσει? Τι ρε, τι, δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Σούπερμαν, παραμορφω Σούπερμαν, στο μυαλό, αμάν. Ρε, γιατί πάει προς τα εκεί, αυτό δεν καταλαβαίνω. Έτσι, καλά πας. Δείτε τώρα που έπρεπε, όχι. Oh yeah, fuck yeah. Για να δούμε. Δεν έχει όπλο. Αυτός έχει όπλο. Όχι. Ρόδιο και όπλο. Αλλά όχι, είναι αυτό. Πόσο χρόνο ήταν? Εδώ μόνο counter δηλαδή πρέπει να κάνω. Όπα, τι κινησάρα. Look who it is. I can't say I'm surprised. You should really review your security. I've seen Τελειώνω αυτό το mission και τελειώνω και το... something tells me this wasn't part of the και το plan. gaming. Πόσο έκανα? 22 και 23. Εντάξει, όχι, λάθος μου. Πού πρέπει να... Well, that makes things a little more interesting. Αυτή είναι η πόση ζωμάτη. Batman, here. Were you expecting to find me, Batman? I'm afraid I must disappoint you. Take a look at the chamber. I want you to know the fear that is coming. Listen up, Backstreet. We're walking out of here. Nice and slow. You try anything stupid, I'll blow a brains out. Charming. But only one of us is getting out of this cell. Τώρα θα πληροφορείς 3 φορές. Όπα! Nothing like a little natural immunity. Να το κάνω skip. Μπα, δεν θέλω, μ' αρέσει. Ναι, τα βίντεο μας είναι 20 λεπτά ή εκεί ενδιάμεσα, 20-30 λεπτά. Νομίζω. What are you doing here? Why did Scarecrow lock you up? No hello. Tell me. Όχι hello, επειδή δεν είσαι πολύ σεξι. Γι' αυτό δεν σου λένε hello. Επειδή Then δεν I είσαι burn σεξι. every plant in Gotham. Όπα. It started with a meeting. What meeting? Everyone was there. Penguin, Two-Face, Riddler. Όπα και εσύ Lord το Harvey. ξέρεις. Όπα ρε. Scarecrow Ξόχα. said he had to laugh. That together we could take you out, and Gotham would be ours. Over my dead body. I believe that was the idea. I told him that I Ρε, wasn't άμα interested προσέξεις in τον his Batman, pathetic human πάντα beings. είναι έτσι σε And μία when I θέση came to, I was locked up in that room. και είναι σοβαρός. It's such a Όλος shame που that να Mrs. του λέει και τέτοια Thompson has no φουκό effect on και αυτό me. σε μία θέση με τα γυαλιά. Batman, Nature always wins.
πρόσεχε. Τώρα μην νομίζετε ότι είναι το τέλος του παιχνιδιού, επειδή πολύ γελαστείτε. Όπα! You're coming with me. Όπα, είμαι medium. Να. What's wrong? Να, αυτά είναι τα τάγκ. Αυτό εδώ είναι τάγκ. Συγγνώμη για την εμφάνιση μου, έχει πολύ ζέστη. Πόσο? Να, τώρα δείτε αυτό ρε γάμο. Είναι και ένα τέλειο πράγμα. Παίρνω εδώ το remote. Δεν το έκανα εγώ, ξέρετε. Τώρα θα σας δείξω τι κάνω εγώ. Θα πάω λάμπα 2. Μόνο να πρέπει εκεί. Όπα ρε. Fire suppressor engaged. Batman, I spotted 6 more unmanned tanks Είναι του in λάμπα. Chinatown. Straight. Be there any second. Γιόλο μόνο κούλο. Κατά λάθος. Δεν έχω ιδέα τι κάνω. Μην περιμένω. Όπα, έρχονται τα tanks. Για what? Βουιά! Δεν το σκοτώνεις με τη μία. Προσδείτε, άμα το πετύχω εδώ κάτω, δεν το σκότωσα. Με 2 χρειάζεται εκεί. Ενώ όταν το... Αχ, συγγνώμη για αυτό που ακούσατε, είναι το Messenger στους συμμαθητές. Non-stop ακούω ding ding ding. Να, αλλά όταν δείτε, όταν τον πετυχαίνετε εδώ στο πολυβόλο τους, με τη μία πεθαίνει. Ρε, τόσο εύκολο είναι το tanks, ρε. Μερικές σφαίρες του... Πολύ εύκολο είναι. Με τρόμαξε λίγο. Δεν ξέρω. Τι από εδώ ρε. Αν βρήκα να το γυρίσω για να πω. Μόνο το. Δεν ήθελα εγώ. Batmobile. Batmobile. Θέλω να δω το αληθινό της όνομα. I need to know where those tanks are coming from. I'm tracking several transport helicopters moving into the city. There are more on the way. Παμέλα Λιλίαν Ισλέη. Ακριβώς αυτό που ακούσα. Παμέλα Λιλίαν Ισλέη. Τώρα σίγουρα θα ρωτάνε για το κανάλι μου εκείνη. Τώρα ακούτε... Όχι, να, το πέρασα, λάθος. Α, όχι, συγγνώμη. Αυτό ήταν για σήμερα, για το gaming κανάλι, όχι για το gaming. Αυτό ήταν για αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ που το είδατε και κάντε subscribe και like, θα με βοηθήσει, δεν ξέρω. Κάντε subscribe και like. Κάντε share στο facebook, όχι, ναι, κάντε share στο facebook άμα σας άρεσε και συγγνώμη και συνεχίζουμε την επόμενη φορά. Νομίζω ότι θα είναι αύριο. Το Σεπτέμβριο θα είμαι σχολείο και η μαμά μου δεν με αφήνει να παίζω στο PlayStation μόνο όταν θα είναι Παρασκευή και Σάββατο, ναι. Μόνο τότε. Και δηλαδή το λιγότερο μια φορά την εβδομάδα θα κάνω βίντεο τότε. Και θα έρχονται και φίλοι μου εδώ να παίζουμε FIFA 15 και μπλουλιά. Πώς το είπα. Μα... Ρε, 196... Εντάξει, συγγνώμη, λίγο το πήγα. Και αυτό τώρα που έκανα είναι μια βλακεία τώρα.
Αυτό είναι για αυτό το gaming βίντεο. Γεια σας.